Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ξημέρωσε μια άλλη μέρα, ξημέρωσε μια άλλη εποχή. Ο ελληνικός λαός μίλησε και έκανε τις δικές του επιλογές. Εύχομαι να βγουν προς το καλό. Μέσα σε αυτές τις επιλογές δεν είναι ο λαϊκός ορθόδοξος γερμός. Ο λαϊκός ορθόδοξος γερμός θα καλέσει τα όργανά του για να αποφασίσει πώς θα πορευτεί για το αύριο, το οποίο θα είναι απαιτητικό. Είναι αλήθεια ότι όλα τα κόμματα που ο λίγων ή πολλοί ευρέθησαν στο μνημόνιο πλήρωσαν το τίμημά τους. Η Νέα Δημοκρατία έχασε τις εκλογές με 10 μονάδες διαφορά. Το Πασόκ από πρώτο κόμμα με 44% είναι στο 4% τελευταίο κόμμα που μπήκε στη Βουλή. Ο κύριος Κουβέλης έπαθε τη μεγαλύτερη πολιτική ζημιά και ο λαϊκός ορθόδοξος συναγερμός ακολούθησε. Σαφώς, επαναλαμβάνω, ξημερώνει μια άλλη ημέρα. Οι Έλληνες κάναν τις επιλογές τους. Δεν θα είναι πολλοί πατριώτες μέσα στη Βουλή, αλλά θα είναι 3 από αυτούς που αυτοχαρακτηρίζονται Τούρκοι. Το έλεγα την τελευταία εβδομάδα. Και αυτό είναι ένα θέμα. Δηλαδή, με άλλα λόγια, το 1% των βουλευτών του Ελληνικού Κοινοβουλίου είναι άνθρωποι που αυτοχαρακτηρίζονται Τούρκοι και σαφώς ελέγχονται από το τουρκικό προξενείο. Θα μου πείτε ότι τα εθνικά θέματα προφανώς μπήκαν σε δεύτερη μοίρα. Συμφωνώ. Φάνηκε από πολλές εκπλήξεις μέσα από την κάλπη. Πιστεύω ότι ο κόσμος ψήφισε με την πρώτη του ανάγκη, που είναι το πορτοφόλι, που είναι το στομάχι. Όχι αδίκως. Θέλω να πιστεύω ότι δεν θα υπάρξουν εμπόδια σε αυτή τη νέα ημέρα που φέρνει μια νέα πολιτική. Έχουμε μια σημαντική αλλαγή. Ο ελληνικός λαός άλλαξε το δίδυμο Σαμαράς-Βενιζέλος με το δίδυμο Τσίπρας-Καμένος. Από εκεί και πέρα ο χρόνος θα αποδείξει εάν η επιλογή ήταν σωστή, αν η επιλογή ήταν υπερβολική ή αν η επιλογή ήταν λάθος. Εμείς θα κάνουμε από εδώ την παρέμβασή μας και την κριτική μας μέσα από το νέο πρόγραμμα του ΑΡΤ, πάντα με πολιτικές εκπομπές, πάντα αντικειμενικά, όπως κάναμε και κατά την προεκλογική περίοδο. Θα παρακολουθήσετε τώρα το δελτίο της ημέρας με ό,τι συμβαίνει, με ό,τι έχει η δημοσιότητα και η επικαιρότητα από τον κύριο Χάρη Καλούδη και τον κύριο Όθωνο Φλεράτο. Σας ευχαριστώ πολύ.